Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Με λένε Καρίνα, αν με είδατε πρώτη φορά, και σήμερα έχουμε βίντεο με Shein haul και try on. Φυσικά να σας δείξω πώς φαίνεται ρούχα πάνω μου. Έχω περάσει πάρα πολύ καιρός ότι δεν αγόρασα τίποτα από το Shein. Νομίζω περίπου μισή χρόνο σίγουρα, και σήμερα έχω κάποια ρούχα, περισσότερα είναι καλοκαιρινά αλλά και ανοιξιάτικα. Ναι, και άνοιξη τώρα μπορούμε να φορέσουμε αυτά, και για το καλοκαίρι φυσικά. Και αν ενδιαφέρεται αυτό το βίντεο, μένετε μαζί μου και μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου αν είσαστε πρώτη φορά εδώ. Και επίσης έχω ρούχα και κάποια κοσμήματα, αλλά νομίζω κοσμήματα να σας δείξω στο ξεχωριστό βίντεο, γιατί να μην έχουμε τόσο μεγάλο βίντεο ένα. Θα δούμε στο τέλος. Πάμε και ξεκινάμε από το γυαλιά, γιατί ναι, είναι πάρα πολύ trendy και ήθελα πάρα πολύ. Πουλάνε παντού και Shein φυσικά, Shein έχει τα πάντα. Πουλάνε φυσικά και στα μαγαζιά σαν Zara, Bershka, αυτά, και πιο ακριβές μάρκες. Πάμε να σας δείξω και να φορέσω τώρα. Αυτά τα γυαλιά. Νομίζω αυτή η φόρμα πηγαίνει σε όλους, σε όλα τα πρόσωπα και αγόρια, κορίτσια, για όλο το κόσμο, γιατί είναι πιο, ξέρετε, σαν κλασική φόρμα, τετράγωνα, και έχω μέσα εδώ μπλε, αυτά τα γυαλιά, ναι, σκούρα μπλε νομίζω είναι. Ναι, είναι σαν gradient, από πιο σκούρα για πιο ανοιχτό μπλε, και εδώ έχω σαν leopard, σαν animal print, ναι, και εδώ έξω είναι μαύρα. Επίσης, το trendy χρώματα με γυαλιά είναι χωρίς χρώματα, μαύρα φυσικά, και κίτρινα. Εγώ σκέφτηκα να πάρω κίτρινα ή μπλε, τελικά στο Shein υπάρχει επίσης και set με διάφορα χρώματα μαζί, 3-4 μαζί πουλάνε, αλλά ήθελα να δω το ένα, να δω πώς θα μου πάει ή όχι, και μετά να πάρω άλλα. Είναι καλό για φωτογραφίες, αν κάνετε φωτογραφίες, βίντεο, κάτι τέτοιο, είναι καλό σαν accessorize μόνο. Όχι για το ήλιο, φυσικά δεν είναι τόσο καλό για τα μάτια, όπως ξέρουμε. Κορίτσια, τώρα πάμε για τα ρούχα. Έχω πάρει αυτό το τέλειο φόρεμα. Τώρα δεν είναι καλό φως έξω, γιατί όταν έβαλα κάμερα ήταν καλύτερα και τώρα άλλαξε καιρός. Να σας δείξω μήπως άλλη φορά να φορέσω, να δούμε το πιο σωστό χρώμα. Είναι σαν χρώμα λινό. Αν ξέρετε λινά ρούχα, ναι, beige, αυτό το εκρού χρώμα. Πάρα πολύ όμορφα για το καλοκαίρι, για το βράδυ. Μπορούμε να κάνουμε styling με διάφορους τρόπους. Εγώ φόρεσα, όταν φόρεσα στο σπίτι, να δω πώς είναι, με μπότες με kitten heels ή με cowboy boots. Ταιριάζει τέλεια. Και επίσης με πέτζελα, με άσπρα, με καφέ, με πέτζελα, με τακούνια, χωρίς τακούνια, με αθλητικά παπούτσια, τα πάντα. Και πάντα θα φαίνεται διαφορετικό στυλ. Πιο σπόρτσι, πιο chic, πιο, σαν ξέρετε, cowboy, πιο western. Και έχει μεγάλα μανίκια. Εδώ είναι ψηλό μέση και δεν είναι τόσο κοντό φόρεμα, είναι τέλειο να φορέσω να δείτε πώς είναι, και πίσω είναι τα ίδια. Πάρα πολύ ελαφρύ, δεν θα δεσταίνει αυτό το ύφασμα, νομίζω, αν φοράτε το καλοκαίρι. Μπορώ να φορέσω επίσης και να πάω θάλασσα. Και αυτό φόρεμα πήρα
Να δω τώρα το νούμερο, δεν θυμάμαι. Αυτό φόρμα πήρα σε S νούμερα. Κορίτσια, πάμε για επόμενα. Πήρα ένα σετ. Γιατί είδα αυτή η μπλούζα, όχι μπλούζα, ηλιακό, χωρίς μανίκια αυτό. Γιατί έχω και άλλη μία, αλλά αυτό πήρα σε σετ. Είναι πιο κοντά, πήρα σε νούμερα S, και σορτσάκια, πάρα πολύ απλές σορτσάκια με τζέπες. Φαίνεται σαν βαμβακυρό, δεν ξέρω τι έχει μέσα, αν θα βρω να σας πω. Ναι, είναι 100% βαμβάκι. Για το καλοκαίρι είναι τέλειο, βαμβακυρό, χωρίς πολυέστερ, είναι καλό να ξέρετε για το δέρμα και να μην ζεσταίνεται πάρα πολύ. Αυτή η μπλουζάκι είναι κοντό μέχρι εδώ κάπου. Shorts ταιριάζει ωραίο, έχει κουμπάκια, δεν συντέρωσα ακόμα, το δούμε έτσι. Αυτό το σορτσάκι νούμερα S είναι τέλειο όλα, αλλά για μένα στη μέση λίγο μεγάλα. Μπορώ να φορέσω φυσικά, αλλά είναι σαν αυτά τα παντελόνια. Τώρα κάνω κοιλιά έξω γιατί κρατάω παντελόνια, γιατί πέφτουν λίγο, δεν φόρεσα το ζώνη. Τότε αυτό το σορτσάκι πρέπει να φορέσουμε ζώνη να είναι πιο πάνω στη μέση. Να φαίνεται πιο ωραίο. Ζώνη ή μαύρο ή σκούρο καφέ. Είναι τώρα trendy. Ή μπορώ να φορέσω και άσπρο ζώνη και μπορώ επίσης να φορέσω σαν, ξέρετε, αυτό το natural. Είναι σαν ύφασμα, σαν χαλιά, ξέρετε, σαν τζάντες για το καλοκαίρι, για την θάλασσα. Να σας δείξω φωτογραφία, τι θέλω να σας πω. Κάτι τέτοιο μπορούμε και πάλι αλλάξουμε παπούτσια, αλλάξουμε κασμήματα, τζάντα και διαφορετικό στυλ. Και επίσης ξεχωριστό μπορώ να φορέσω αυτό και ξεχωριστό σορτσάκι. Επίσης το επόμενο πήρα πάλι αυτή η μπλούζα, σαν σακάκι χωρίς μανίκια, δεν ξέχασα πώς λέγεται. Νούμερα S, μόνο αυτό είναι πιο φαρδί το ύφασμα. Τι έχει μέσα. Αυτό είναι ακρίλικ και πολυέστερ. Δεν είναι βαμβακυρό, αλλά φαίνεται σαν πάρα πολύ καλή ποιότητα, φαρδί, σαν ταιριάζει, γιατί πήρα αυτά τα παντελόνια από μαχίτο και σακάκι, άσπρο, ταιριάζει με αυτό το ύφασμα. Θα φορέσω σίγουρα έτσι. Και κοιτάξτε, να φορέσω τώρα, γιατί S νούμερα, αλλά νομίζω εδώ είναι λίγο ή μεγάλο ή λίγο μεγάλο. Τότε έτσι, κοιτάξτε, είναι πιο μακρύ, βλέπετε, από προηγούμενη μπλουζάκια. Είναι τέλειο. Μέσα μπορώ να φορέσω διάφορα μπλουζάκια, πουκάμισα, ό,τι θέλω. Και έτσι, είναι τέλειο το outfit για το άνοιξη, για το καλοκαίρι. Και αυτό μπορώ να φορέσω μόνο σουτιέν μέσα ή τίποτα, δεν ξέρω, χωρίς τίποτα. Να κλείνω μόνο σαν μπλουζάκι. Κορίτσια, και ξέχασα να σας πω ότι εδώ έχει και τζέπες. Δεν άνοιξα, γιατί ποτέ δεν ανοίγω τζέπες στα ζακάκια, αλλά μπορώ, υπάρχει εδώ και μόνο είναι 4 κουμπάκια και εδώ είναι 3. Είναι One Love. Επόμενα είναι φόρεμα. Δεν έχω φορέσει ακόμα, γιατί βαρέθηκα και όταν φόρεσα να δω πώς είναι τα νούμερα και λέω Ιολάντα φόρεσέ το, να δω πώς είναι, και Ιολάντα φόρεσε. Ιολάντα είναι σχεδόν ύψος σαν εγώ και φόρεσε, είναι τέλειο, τόσο όμορφα. Νομίζω είναι small νούμερα πήρα. Γιατί πήρα small, γιατί σκέφτηκα αν είναι stretch να μην είναι πάρα πολύ μεγάλο στη μέση. Αλλά βλέπω είναι πάρα πολύ μικρό και δεν ξέρω αν μπορώ να φορέσω.
Θα δω όταν θα κάνω try-on, θα δούμε, είναι όλα έτσι, ίδιο χρώμα με το πρώτο φόρεμα, αλλά εδώ μου αρέσει τα details, λεπτομέρειες, ότι έχει αυτές τις τσιράνες σαν πλαστικάκια και με λουλούζια. Είναι trend μέχρι τώρα, τότε φοράμε trendy ρούχα. Θέλω, αλλά δεν ξέρω αν μπορώ. Νομίζω εδώ που είναι στήσος είναι πάρα πολύ μικρό. Αν δεν μου πάει θα πάρει η Ιολάντα, γιατί στην Ιολάντα φαίνεται τέλεια. Μόνο δεν φοράει τα φορέματα. Πάμε για επόμενα μπλουζάκια. Ναι, έχουμε. Αυτό πήρα μπροστά απλό, ένα κομμάτι. Είναι πολυέστερ. Ναι, δεν είναι μπαμβακερό, αλλά η ποιότητα είναι σαν παντελόνια, σαν καστούμια, σαν κάτι τέτοιο. Έχει μέσα άλλο ένα ύφασμα, φαίνεται σαν μπαμβακερό, δεν είμαι σίγουρη, αλλά είναι τέλεια η ποιότητα. Και πίσω, κοιτάξτε, ανοιχτή πλάτη, όλα ανοιχτή πλάτη και πουλάνε νομίζω αυτό το σχέδιο η Zara, γιατί σκέφτηκα να πάρω από Zara. Νομίζω στη Zara είδα αυτό το σχέδιο. Υπάρχει και φόρεμα και μπλουζάκι με φούστα. Και λέω, οκ. Ίδιο είναι στο Shein. Θα πάρω από Shein γιατί είναι πιο φθηνό. Και να δω, γιατί δεν ξέρω, δεν είναι για κάθε μέρα, για το καλοκαίρι μόνο. Όχι καθημερινό. Δεν μπορείτε να κάνετε κάποιες δουλειές, μόνο αν να φοράτε σακάκι, μπλούζα, πουκάμισα από πάνω, γιατί είναι πιο, βλέπετε πώς είναι. Αλλά καλό, μ' αρέσει, κάτι διαφορετικό. Σε άσπρο χρώμα, τότε θα ταιριάζει με όλα τα γκαρντιρόμπα μου. Επόμενο μπλουζάκι είναι πάλι trend, με αυτά τα λουράκια. Με εδώ αυτά τα καρδόνια είναι όλα trend και είναι διάφανο. Αυτά τα κάποια trend, αν κοιτάξετε στο Instagram bloggers, fashion bloggers, το ξέρετε, είναι trendy. Και όλα ό,τι πήρα είναι trendy. Ναι, τώρα, φέτος είναι trendy. Και εδώ μέσα μπορούμε επίσης να φοράμε και crop top και κάτι μπρα. Ή απλό κάτι τέτοιο μπλουζάκι και χωρίς τίποτα. Γιατί είναι εδώ μπροστά είναι διπλή ύφασμα, να μην φαίνεται τίποτα και καλό. Να φορέσω, να σας δείξω. Το επόμενο μπλουζάκι φόρεσα σήμερα. Πάλι trendy ότι είναι διάφανο, αυτό το mesh. Έτσι φόρεσα. Οκ, μ' αρέσει πώς φαίνεται, ένα μανίκι εδώ πάνω, ένα πιο κάτω, mesh μανίκια, αυτό το ύφασμα από πάνω και μέσα έχει ένα άλλο ύφασμα. Σήμερα ναι, με αυτά τα παντελόνια πήγα και αυτή μπλουζάκι. Να σας δείξω τώρα μικρά βίντεο ότι έχω κάνει στο κινητό. Έτσι. Είναι τέλειο total white outfit. Μ' αρέσει. Και αυτή η μπλούζα σε small νούμερα πήρα. Όλα τα νούμερα πήρα small μέχρι τώρα, γιατί μόνο μία μπλούζα medium. Το επόμενο μπλουζάκι πάλι είναι πάλι small νούμερα. Υπάρχει στο Shein διάφορα χρώματα. Εγώ πήρα σε άσπρα να ταιριάζει με όλα τα ρούχα μου. Και δεν ξέρω, τώρα ήθελα άσπρα όλα. Κάτι μπέζ άσπρα. Είναι πάλι ένα μανίκι. Όχι μανίκι εδώ, στο shoulder. Και επίσης υπάρχει αυτά τα βαλάν και λουλούζι. Εδώ, να φορέσω να κοιτάξετε. Αλλά μόνο ότι δεν μ' αρέσει ότι πρέπει να φοράμε σουτιέν, γιατί αυτό το ύφασμα είναι πάρα πολύ λεπτό και φαίνεται. Όλα φαίνεται, τότε ή κάτι stickers ή σαν σουτιέν, ή σουτιέν χωρίς αυτά τα λαστικάκια, αλλά κάτι πρέπει να κάνω. Ναι.
μ' αρέσει επίσης το Shein και σε κόκκινα χρώμα. Κόκκινα τώρα είναι trend. Κορίτσια, επόμενα, αυτή η μπλούζα μόνο πήρα σε νούμερο medium. Είναι, πώς να σας δείξω, έτσι, ένα χέρι πιο πάνω, ένα πιο κάτω, αυτά τα μανίκια. Και αυτό το σχέδιο και ύφασμα πάλι είναι trendy. Zara, H&M έχει πάρα πολλά ρούχα με αυτό το ύφασμα, με αυτό το στυλ. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι κοντό, είναι πάρα πολύ, νιώσεις πολύ comfortable, άνετα. Και έχει μέσα σαν λαστικάκι να κρατάει και είναι σαν, ξέρετε, σαν ένα μπαλόνι, κάτι τέτοιο. Αλλά φαίνεται ωραίο με όλα τα τζιν, με φούστες, με τα πάντα. Μ' αρέσει και έχω φορέσει αυτή τη μπλούζα από καινούρια περισσότερες φορές, γιατί δεν ξέρω, κόλλησα και μ' αρέσει πάρα πολύ. Τώρα, trendy, κορίτσια, κοιτάξτε, τώρα trendy, όπως είπα, αυτό το ύφασμα, στυλ, βλέπετε, με βαλάν και εδώ πάλι είναι σαν ένα cloud, άσπρο χρώμα. Μπορώ να φορέσω μαζί με αυτή η μπλούζα, τα ίδια ύφασμα, αλλά μόνο εδώ αυτές τις τρύπες, κορίτσια, σαν αυτό, αυτές τις τρύπες είναι πιο μικρά από μπλούζα, γιατί δεν είναι σετ, αλλά και μαζί φαίνεται όμορφα. Πάλι αλλάξουμε κάποια μποτάκια, πέτζελα, αθλητικά παπούτσια, αξεσουράις, ζώνη, τσάντα, κάτι τέτοιο και είναι διαφορετικό. Και κάθε φορά, αν αλλάξουμε αξεσουράις, είναι διαφορετικό outfit. Μ' αρέσει και πάλι αυτή η μπλούζα, αυτή η φούστα είναι small νούμερα. Άλλη μια φούστα πήρα. Πάλι trendy. Okay. Εδώ δεν φαίνεται τίποτα, μόνο mini φούστα, jean, small νούμερα. Ναι, είναι small νούμερα. Αλλά κοιτάξτε πίσω πώς είναι. Είναι τόσο cute. Γιατί? Για αυτά. Κοιτάξτε, πίσω στα τσέπες είναι αυτά τα bows. Αυτό είναι το καλύτερο trend. Πιο, ξέρετε, να νιώσετε σαν κορίτσι, σαν πολύ μικρή κορίτσι και, όχι φυσικά για μεγάλες γυναίκες, φυσικά όχι για το γραφείο, αλλά για πιο νέες γυναίκες είναι καλό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν είναι τόσο κάτι παράξενο, αλλά πολύ cute. Και ναι, είναι κοντή, μήπως, δεν ξέρω. Μπορείτε να κοιτάξετε ένα νούμερο μεγαλύτερα, γιατί στη μέση καλό, αλλά αν έχετε περισσότερο εδώ στο ποπό, θα πάει πιο πάνω η φούστα και θα φαίνεται πιο κοντή. Τότε, αν κοιτάξετε, μπορείτε να πάρετε ένα νούμερο παραπάνω. Cutie. Αλλά, κορίτσια, κοιτάξτε. Αυτή η φούστα, η jean, παντελόνι ή shorts, με αυτά τα λεπτομέρειες μπορούμε να κάνουμε και μόνοι μας. Η Ιολάντα έχει φτιάξει αυτά. Έχω έτοιμα. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Επόμενα, έχω πάρει 3 μαγιό, ένα είναι μεγάλο για μένα. Τότε έδωσα στη μάμα μου. Να σας δείξω τι είναι. Είναι σχεδόν ίδια, αλλά λίγο διαφορετικό. Πάμε για να σας δείξω μαγιό. Αυτό είναι μεγάλο ότι πήρα. Είναι medium νούμερα. Αλλά ξέρετε τι. Εδώ δεν μπορώ να ρυθμίζω, τότε δεν μπορώ να φορέσω, πέφτει κάτω. Και γιατί δεν πήρα small νούμερα, γιατί σκέφτηκα να μην είναι μικρό εδώ μπροστά. Αλλά δεν σκέφτηκα ότι δεν μπορώ να μετρήσω. Είναι τόσο τέλειο, τόσο όμορφα. Και χρώμα δεν είναι άσπρα, είναι κρού, σαν κρέμα χρώμα, σαν γάλα χρώμα. Και
πιο σκούρο το λουλούζι. Πάλι trend. Όλα bloggers τώρα φοράνε αυτά τα μαγιό. Okay. Και κάτω μέρος μπορούμε να ρυθμίζουμε εδώ. Μπορούμε να κάνουμε σαν string, τάγκα. Μπορούμε να ανοίξουμε έτσι και πάλι λουλούζι. Και αυτό είναι πιο μεγάλο. Αν φοράτε small, πάρτε small. Γιατί medium είναι πιο μεγάλα νούμερα. Αν πάω στην παραλία, δεν ξέρω, είναι παράξενο καιρός, δεν ξέρω αν Σάββατο-Κυριακή θα πάμε. Αν πάω, να σας δείξω πώς είναι τα μαγιό. Δικό μου, ότι άφησε για μένα, ίδιο χρώμα, αλλά εδώ τριγωνάκια, πάλι λουλούζια, ίδιο χρώμα, ίδιο ύφασμα, τριγωνάκια και εδώ είναι small, ναι. Το ίδιο κάτω μέρος, μόνο είναι πιο μικρό. Φαίνεται ότι είναι πιο μικρό, αλλά ίδιο σαν το άλλο. Μόνο σουτιέν είναι διαφορετικό. Δεν φόρεσα, δεν ξέρω πώς είναι, αν μου ταιριάζει, αν μπορώ να φορέσω, αλλά βλέπω ότι η ποιότητα ok. Δεν έχει κάτι πρόβλημα. Έχει και αυτά τα μαξιλαράκια μέσα, αλλά πάντα τα βγάλω. Και τελευταίο μαγιό, ναι, τότε δεν έχω 3, έχω 2 καινούρια. Τελευταίο μαγιό είναι τα ίδια σαν αυτό ότι σας έδειξα, μόνο σε μαύρο χρώμα και μαύρο λουλούζι. Τριγωνάκια, ίδια νούμερα small, πάλι δεν φόρεσα, δεν ξέρω. Και κάτω μέρος αυτό. Ανοίξτε Instagram και να κοιτάξετε μαγιό. Όλοι φοράνε αυτό. Δεν ξέρω αν θα κουραστούμε από αυτά τα μαγιό. Φαίνεται στα φωτογραφίες τέλειο. Στο βίντεο φωτογραφίες τέλειο φαίνεται. Αλλά δεν ξέρω μόνο γιατί αν θα πάρουν όλοι και θα φοράνε όλοι και εγώ όταν βλέπω στην παραλία κάποιος φοράει ίδιο μαγιό μαζί μου, μετά εγώ δεν φοράω, δεν μπορώ. Τότε θα δούμε το καλοκαίρι. Κορίτσια, και σχεδόν ξέχασα μια τσάντα. Δεν αγοράσω φθηνές τσάντες, αλλά πήρα γιατί ήθελα να δω η φόρμα και πώς είναι. Αν μου αρέσει αυτή η φόρμα, είναι μάρκα Pollen, είναι νομίζω γαλλική μάρκα. Να σας δείξω φωτογραφία το original. Δεν είναι τόσο ακριβό, είναι 380, κάτι τέτοιο τιμή. 300-400 αυτές τιμές έχει, αλλά original και δέρμα. Αυτό δεν είναι δέρμα, αλλά ήθελα να δω το σχέδιο, πώς είναι. Και δεν είμαι σίγουρη ότι θα φορέσω. Μέσα έχει τσέπη, μέσα αυτό κλείνει μόνο με αυτό. Σαν μαγνητάκι και έχει... κλείνουμε. Δεν είναι πάρα πολύ καλή η ποιότητα το μαγνητάκι αυτό. Έχει χειρούλι, αυτό το μικρό για το χέρι και έχει αυτό λουρί, ζώνη μεγάλο. Εγώ έκανα πιο κοντό. Μπορούμε και έτσι να φορέσουμε. Φαίνεται ωραίο και χρώμα είναι εκρού, δεν είναι άσπρο. Και ξέρετε τι, σκέφτηκα ότι μ' αρέσει τελικά, γιατί δεν ήμουν σίγουρη για την φόρμα, γιατί είναι, δεν ξέρω, πρώτη φορά έχω σαν αυτό. Αλλά καλό, μόνο η ποιότητα δεν μ' αρέσει και δεν ήταν ακριβό, ήταν 9 ευρώ, αλλά ήθελα να δω πώς είναι. Και τώρα το ξέρω ότι ναι, το original τσάντα θέλω τελικά, γιατί είναι πιο μεγάλη από δικά μου, άσπρες ότι έχω και μπορώ να βάλω περισσότερα πράγματα μέσα. Και είναι για καλοκαίρι, για όλα τα ρούχα, για όλα γκαρδρόμπα, είναι θα ταιριάζει. Κοιτάξτε, και έτσι και έτσι όχι, αλλά αν φοράω εδώ στο σώμα, αυτό. Πώς βλέπετε?
Окей. Коротше, νομίζω είναι αρκετό μεγάλο το βίντεο, τότε κοσμήματα, όλα τα αξεσουράις να σας δείξω στο ξεχωριστό βίντεο. Και τώρα τελειώνω. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, κάντε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια από μένα και bye bye!